Να το κορίτσι μου. Να το. Είναι ντροπαλό. Είναι ντροπαλό. Είναι ντροπαλό. Γι' αυτό κάθομαι κι εγώ δίπλα σου. Να, εδώ είναι η κάμερα. Κοίτα. Κοίτα ζουζούνα μου. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Κοίτα, εδώ, κοίτα, εδώ. Μπράβο. Μπράβο. Μα δεν είναι μια κούκλα, πείτε μου. Μα δεν είναι μια κούκλα. Ποιος θα την πάρει αυτή την κούκλα την όμορφη? Ποιος θα την πάρει αυτή την κουκλίτσα? Αυτή την κουκλίτσα ποιος θα την πάρει? Θα την πάρει κάποιος? Εγώ έτσι θέλω να τη δείτε λίγο. Να δείτε το κοριτσάκι μου, το κοριτσάκι μου. Κοιτάτε. Μου κρύβεται, μου κρύβεται, μου κρύβεται. Γύρνα από εδώ να σε δούνε, μωρό μου. Κοίτα ένα όμορφο κουκλάκι που έχω εγώ. Κοιτάτε, κοιτάτε, κοιτάτε. Μα δεν είναι μια κούκλα. Μα δεν είναι μια κουκλίτσα. Μα δεν είναι ένα κουκλάκι ζωγραφιστό. Ζωγραφιστό κουκλάκι. Ζωγραφιστό κουκλάκι. Κι, με τριβανάκι, με τριβανάκι. Να το κουκλάκι μου. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ, κοίτα εδώ, κοίτα εδώ, κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. Το είδες, κοπέλα μου? Το είδες, αγάπη μου? Το είδα, πες μαμά,